Θα βάλουμε 2 λίτρα γάλα. Να το βάλουμε πάνω στη σόμπα, να βράσει, να... Κόβουμε το κολογύθι, όπως να είναι, πετούγες. Κόβει και έτσι. Πάλι έτσι. Το καθαρίζουμε. Κόψαμε το κολογύθι, το καθαρίσαμε και τώρα θα τα κόψουμε κομματάκια, τετράγωνα, τρίγωνα, δεν πειράζει πώς θα βγουνε. Θα τα βάλουμε να ψηθούν μέσα στο γάλα. Και μετά που θα ψηθούν τελείως, θα βάλουμε λίγη ζαχαρίτσα και αλατάκι και θα είναι έτοιμο. Και λέγεται κολογγυθοφάγι. Οι Πόντιοι έτσι το λέγανε. Δεν ξέρω πώς λέγεται στα ελληνικά. Πριν να βράσει το γάλα, μέσα στο γάλα για να βράσει. Εντάξει. Και άμα ψηθεί το κολοκύθι, στο τέλος θα βάλουμε τη ζαχαρίτσα του και το αλάτι. Στο τέλος θα τα βάλουμε, γιατί άμα τα βάλουμε τώρα, το γάλα κόβεται, δεν είναι καλά. Τη ζάχαρη τη βάζουμε και λόγω που το κολοκύθι δεν είναι γλυκό και πρέπει να το έχουμε λίγο γλυκό αυτό το φαγητό και θα βάλουμε λίγη ζάχαρη. Στο τέλος θα σας το πω για 2 λίτρα πόσο ζάχαρη έβαλα. Μόλις βράζει, χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά και τα αφήνουμε ανακατεύουμε και μέχρι που να ψηθεί το κολοκύθι. Το κολοκύθι ψήθηκε, θα βάλουμε ζάχαρη, αλλιώς δεν είναι καθόλου γλυκό. 1, 2, 3, 2 κουτάλια ζάχαρη. Το ανακατεύουμε καλά. Ένα και μισό του τσαϊού αλάτι. Πάλι το ανακατεύουμε. Και τελειώσαμε, το ζύνουμε τη φωτιά. Είναι έτοιμο. Θα βάλουμε τη σούπα μας που είναι κολογγυθοφάγι.